Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, αγαπημένοι μας ακροατές. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Σας λείψαμε, δεν μας ενδιαφέρει. Τους λείψαμε. Τους λείψαμε και μας λείψανε. Εννοείται. Έτσι. Απλά λίγο καταλαβαίνετε. Η καθημερινότητα, λίγο που δεν συνεννοούμαστε. Λίγο εντάξει. Αλλά τη βρήκαμε την άκρη. Ίσως η ζωή μας στέλνει μηνύματα. Ναι, μας στέλνει μηνύματα ότι αν δεν είναι 12 τα μεσάνυχτα δεν γράφουμε. Η αλήθεια είναι ότι περίμενα ευλαβικά να πάει 12 και 10, έτσι ώστε να ξεκινήσουμε. Έχουμε και το δεκάλεπτο, καταλαβαίνεις, το ακαδημαϊκό. Το ακαδημαϊκό τέταρτο. Το δεκάλεπτο. Οπότε είναι 12 και 10 για ακόμη μια φορά το βράδυ. Έχουμε πιει τα ούζα μας, τα αλκοόλια μας και είμαστε έτοιμοι να γράψουμε ένα podcast για ακόμη μια φορά. Μήπως ακουγόμαστε αλκοολικοί που σε κάθε επεισόδιο λέμε ότι πίνουμε αλκοόλ και μετά τις 12 και... Ναι, αλλά πώς ακούγεται. Συμβαίνει τον τελευταίο καιρό. Άλλες φορές πίναμε καφέ, αν θυμάσαι. Εντάξει, ελάχιστες φορές. Εγώ θυμάμαι την πρώτη χρονιά, το πρώτο καλοκαίρι που κάναμε. Είμαστε εδώ πέρα καλοκαίρι και πίναμε ούζα πάλι. Τύφλα. Δηλαδή, τους καφέδες είναι οριακά ελάχιστους. Συμφωνώ σε αυτό που λες, αλλά δεν νομίζω ότι βγάζουμε αυτό το πρόσωπο, ρε φίλε. Γιατί λέμε πολύ στοχευμένα πράγματα, πολύ έξυπνα. Δεν χάνουμε στιγμή τον ήρμό μας, οπότε νομίζω μόνο μεθυσμένοι δεν είμαστε. Το ότι πίνουμε ένα ποτηράκι έτσι για να μας ανοίξει λίγο ο εγκέφαλος και να τα κατεβάσουμε πιο εύκολα, είναι άλλο θέμα. Ναι, έτσι ένα ποτηράκι για το καλό. Για το καλό. Ρε φίλε, δεν γίνεται τώρα. Πώς θα σε αντέξω αν δεν πιω και λίγο αλκοόλ? Ντροπή σου. Συγγνώμη, αλλά το κράταγα από πρόπερση. Ήθελα να σου το πω χρόνια. Έχω σοκαριστεί από το γεγονός ότι όπου να είναι θα βιώσουμε 2 χρόνια podcast. Τον καλά Ιούλιο να είμαστε. Κλείνουμε 2 χρόνια. Ιούνιος ήταν ή Ιούλιος? Ιούλιος. Αν είμαστε καλά μέχρι τον Ιούλιο και αν όλα πάνε καλά, θα έχουμε 2 χρόνια εδώ από σπόντα και νομίζω είναι καλό σημείο να σταματήσει. Μη λες μωρέ βλακίες. Το ζητήσατε άλλωστε κι εσείς. Ναι, μη λες βλακίες. Όντως, πώς νιώθεις? Νιώθω σοκαρισμένος με το πόσο γρήγορα τελικά περνάει ο χρόνος. Νομίζω μόνο από κάτι τέτοιες στιγμές το καταλαβαίνω. Που θυμάμαι ακριβώς την πρώτη φορά. Και βασικά όχι την πρώτη φορά που γράψαμε, την πρώτη φορά που συναντηθήκαμε να το σχολιάσουμε. Ναι. Και εν τέλει από τότε έχει περάσει 1,5 χρόνος. Πάμε για τα 2 σε λίγους μήνες. Έχουμε συζητήσει άπειρα πράγματα. Πραγματικά άπειρα. Και όχι, δεν έχει πει το στόμα μας, έτσι. Είναι άπειρα. Από τι θες να πιάσεις? Από τα πάντα. Εγώ άμα κάτσω τώρα και τα δω ένα-ένα, δεν θα πιστεύω ότι τα έχουμε πει όλα αυτά. Είναι η αλήθεια. Έχουμε πιάσει πολλές θεματολογίες. Και εντάξει, εμένα είναι μια συζήτηση που γίνεται πολύ πρόωρο βέβαια. Δεν έχουμε κλείσει ακόμη τα 2 χρόνια. Μου αρέσει που έχουμε πιάσει τόσα θέματα, τα οποία κάποια από αυτά μπορεί να είναι τζιζ. Και... Πες το στα ελληνικά. Όχι, για να σε δούμε στα ελληνικά πώς θα το πεις. Τι έγινε Γιώτα, ξεχάσαμε τη μητρική μας τη γλώσσα? Τζιζ. Κάποια θέματα μπορεί να είναι έτσι πιο καυτά, μέσα σε εισαγωγικά, και κάπως πιο ρυψοκίνδυνη να το σχολιάσεις. Εγώ μόνο όταν συναναστράφηκα με άνθρωπο ο οποίος έχει τελείως αντίθετες απόψεις από εμένα, κατάλαβα ότι αυτά που έχω πει στο podcast, τα οποία τα έχω πει δημόσια, μπορεί να αφορούν ομόφυλα ζευγάρια, γάμους, παντριές, δεν ξέρω τι, την κυβέρνηση, σχέσεις, ναι. Τότε κατάλαβα ότι η άποψή μου, η γνώμη μου, τα πιστεύω μου, δεν είναι αυτά που πιστεύουν οι περισσότεροι άνθρωποι, είναι αυτά που πιστεύουν κάποιοι άνθρωποι. Ναι, ενδέχεται. Όχι, δεν ενδέχεται. Στο λέω και βάζω το χέρι μου στη φωτιά γιατί το έχω ζήσει. Που μου έχουν πει ότι, ξέρεις τι, έχω ακούσει τα podcast, εντάξει, έχουμε άλλες απόψεις. Ναι, καλά, και εμένα μου έχουν έρθει απαντησάρες του στυλ μην τα πιάνετε αυτά τα θέματα, δεν παίζει με αυτά τα θέματα, εννοείται. Θέλω πολύ να κάνω κάποιους cancel, αλλά όχι, δεν είναι η ώρα τους. Έχουν ακόμα να μου προσφέρουν πράγματα. Θα τους κάνεις cancel, αλλά μετά έτσι κι αλλιώς το cancel όποτε γίνεται μετά από λίγο ξεχνιέται. Ισχύει και ξαναγίνεται follow. Με μία καλή πράξη. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Με τέτοια σχόλια λοιπόν που δέχομαι, η αλήθεια είναι ότι νιώθω λίγο εκτεθειμένος με όλα αυτά που λέμε. Νιώθω ότι υπάρχουν εκεί. Ξέρεις, όλα αυτά τα θέματα που έχουμε αναλύσει, από παντριές που είπες κι εσύ, υπάρχουν εκεί μέσα στο βυθό του YouTube. Και κάποιες φορές μπορεί κάποιος να τα αναζητήσει. Υπάρχουν, δεν τα έχουμε σβήσει, παιδιά. Και προηγούμενα επεισόδια μπορείτε να ξανακούσετε.
θα το χαρούμε. Αλλά να νιώθω πολλές φορές εκτεθειμένος, αλλά είμαι σοκαρισμένος πραγματικά που πλησιάζουμε τις 600 μέρες. Καλά, έκανες πρόσθεση. 660 τόσο μέρες podcast. Ναι. Αυτό. Με 40 τόσα επεισόδια. Not bad. Ή 50 τόσα. 40 τόσα. Ο εγκέφαλός μου δεν θέλει να τα αποθηκεύσει. Ναι, 40 τόσα. Και not bad, ok. Καλά, εννοείται. Πας καλά. Εννοείται. 40 φορές έχουμε πει ο ένας προς τον άλλο της που 40 φορές μπορεί να μην είχαμε μιλήσει με τη Γιώτα σε όλη μας τη ζωή. Όχι, στέκει. Εντάξει, ισχύει, ναι, με το podcast. Είναι αυτή η αμοιβαία εκτίμηση που είχαμε έτσι κι αλλιώς μεταξύ Ναι, μας. αλλά νομίζω 40 φορές επί 40 λεπτά, νομίζω δεν είχαμε συζητήσει ποτέ στη ζωή μας με τη Γιώτα. Ισχύει απόλυτα αυτό που λες. Αλλά και πάλι, αν πάρεις αυτά τα 2 χρόνια, πώς έχουν κυλήσει, ο καθένας από εμάς έχει βιώσει διάφορες καταστάσεις, διάφορα πράγματα που μπορεί να τον έχουν ζορίσει, κάποιες περιόδους να ήταν ο ένας πιο χαλαρός, ο άλλος λίγο πιο δυσκίνητος. Ισχύει. Χρονικά. Εγώ είμαι ο δυσκίνητος. Καλά, μην το λες. Ισχύει, τις τελευταίες φορές βέβαια είναι η Γιώτα. Αλλά δεν ήμουν κι εγώ πιο ευκίνητος, το παραδέχομαι δημόσια. Δηλαδή νομίζω ήταν αμοιβαίο πάλι. Και χρονικά, ρε παιδί μου, ο ένας θα είχε χρόνο άπλετο μία περίοδο, ο άλλος δεν θα είχε καθόλου. Αλλά εγώ χαίρομαι που το έχουμε κρατήσει και το διατηρούμε. Δεν έχει την ίδια ροή με πέρυσι. Αλλά το κάνουμε, το συνεχίζουμε, γιατί έτσι μας αρέσει. Δεν χρωστάμε σε κανέναν απάντηση. Γιατί πολλοί ρωτάνε πότε θα βγάλετε. Τέλος πάντων, τρέχουν λίγο οι ζωές. Όποτε μπορούμε στην πραγματικότητα τον τελευταίο καιρό, που επιχειρούμε να βγάζουμε κάθε 2 εβδομάδες, αλλά κάποιες φορές δεν είναι εφικτό. Όντως. Δηλαδή, τον τελευταίο καιρό είπαμε πάρα πολλές φορές να βρεθούμε και είπαμε και πάρα πολλά θέματα να σχολιάσουμε. Δηλαδή, να φανταστείτε, έχουμε ξεκινήσει και προσπαθούμε να βρεθούμε από όταν ψηφίστηκε αυτό με τα ομόφυλα ζευγάρια. Πήγαμε μετά σε όλο αυτό το πανηγυράκι που έγινε με το Μπάνο Βλάχο και πήγαμε σε ένα θέμα του στυλ λογοκρισίας και όλο αυτό το συναφή, το ωραίο που μας αρέσει. Καταλήξαμε στα Τέμπη πρόσφατα. Ναι. Και τι άλλο έγινε παράλληλα και κάτι ακόμα. Όχι, νομίζω ήταν αυτά. Και στα Τέμπη και φτάσαμε στο σήμερα που ήρθαμε εδώ πέρα, πίνουμε το ούζο μας. Δεν έχουμε κάτι επί της ουσίας. Αλλά έχουμε να κάνουμε μια σπουδαία αποκάλυψη. Γιατί πλέον σε αυτό το στούντιο και εγώ το βλέπω πρώτη φορά, είναι αλήθεια, με περίμενε αυτή η έκπληξη απόψε εδώ πέρα. Καλά, και να πούμε βέβαια, να κάνω την παρένθεση αυτή, ότι από σπόντα γίνεται η ηχογράφηση απόψινή. Ισχύει, είναι όντως από σπόντα. Είναι νομίζω η πρώτη φορά που μπορεί να γίνει τόσο τυχαία. Είναι η πρώτη φορά γιατί όντως θα σας φανεί πολύ περίεργο, αλλά εκεί που καθόμουν σκέφτηκα τη Γιώτα. Με σκέφτονται πολλοί άνθρωποι, Γιώργο. Ναι, αλλά σε σκέφτηκα χωρίς να είσαι στο πρόγραμμα και λέω τι να κάνει αυτή η ψυχή. Μου είχε ζητήσει για κάτι και μου είχε και μια έκπληξη, οπότε άδραξα την ευκαιρία και ήρθα να τη δω Σάββατο βράδυ, φυσικά. Σάββατο βράδυ. Και τι με περίμενε πίσω από την πόρτα του στούντιου του Ιωτόσπιτου, κυρίες και κύριοι? Με περίμενε ένας καλεσμένος. Δεν είμαστε 2, είμαστε 3 πλέον. Εσύ είσαι καλεσμένος. Ισχύει, ανήκω πλέον σε φιλοξενούμε από μία οικογένεια, τη Γιώτα και τον Βούδα. Γεια σου, Βούδα. Βούδα. Είναι απίστευτο το γεγονός ότι κάθε φορά που το φωνάζω γυρίζει και με κοιτάει μέσα στα μάτια, μέσα στην ψυχή. Και είναι ένας υπέροχος γάτος, φουντωτός, με πολύ ωραίο τρίχωμα για να το χαϊδέψεις και να σε ανανουρίσει κιόλας, θα έλεγε κανείς. Ναι. Και κοιμάται όλη μέρα. Και κοιμάται όλη μέρα. Θα μπορούσα να ήμουν εγώ σε γάτα, κάνει ένα βήμα τη φορά και κάθεται, κλείνει τα μάτια του 5 λεπτά, τα ξανανοίγει και πάει στο διπλανό πλακάκι και κάθεται και συνεχίζει τον ύπνο του. Είναι απίστευτο. Είναι ένας υπέροχος γάτος, ο οποίος θα μένει από εδώ και πέρα στο στούντιο του από σπόντα. Η Γιώτα είπε να γίνει σαν όλους τους YouTuber που έχουν ένα κατοικίδιο στα podcast και βγαίνουν και κάνουν βόλτες. Είναι δυνατόν, σαν γνωστή influencer, δεν γίνεται να μην έχω και ένα ζώο. Ακριβώς. Και επέλεξε μια γάτα, τι βαριέται να βγάζει 1 κιλό βόλτα. Καλά. Η πραγματικότητα είναι άλλη. Δηλαδή, μου αρέσουν προφανώς τα σκυλιά, μου αρέσουν και οι γάτες, αλλά τα σκυλιά είναι αυτό που συζητούσαμε κιόλας. Έχουν παραπάνω ευθύνες,
υποχρεώσεις και γενικά χρειάζονται, νομίζω έχουν άλλες ανάγκες. Δηλαδή, εγώ σαν μονάδα δεν θα ήθελα να υιοθετήσω ένα σκυλί, γιατί δεν με νοιάζει μόνο να πάρω χαρά από το ζώο που έχω. Θέλω και εγώ να το κάνω χαρούμενο. Αυτό μου το είπε και στην αρχή και απόρρισα, καθώς ο γάτος δεν της δίνει την παραμικρή σημασία, απλά θέλει να τρώει την τροφή του και να πέφτει να κοιμάται και λέω πώς θα τον κάνεις να σου είμαι χαρούμενο. Να σου πω κάτι, έχουμε πολύ καλή επικοινωνία, γιατί και εγώ δεν είμαι άνθρωπος των πολλών χαδιών. Οπότε όταν έρχεται στην αγκαλιά μου για να τον χαϊδέψω, κάθεται τον χαϊδεύω και εκείνη τη στιγμή που νιώθω ότι έχω κουραστεί να τον χαϊδεύω άλλο, είναι η φάση που σηκώνεται και φεύγει έτσι κι αλλιώς. Οπότε λέω, μια χαρά, τα έχουμε βρει, δεν έχουμε τέτοια θέματα. Και κάπου εδώ καταλαβαίνει ότι η Γιώτα αποτρελάθηκε. Πλέον μιλάει και όρισε, κοιμάται, τώρα κοιμάται. Ναι, αλλά μέχρι πριν από 5 λεπτά, ήταν ανάσκελα. Όντως. Τα πόδια. Κάτι περίμενε. Απλά ανοιχτά, αστερίας. Κάτι περίμενε. Είναι σκύλος. Ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι αυτή η γάτα είναι μια διασταύρωση γάτου και σκύλου. Σαν το σκύλο με τη γάτα που λένε. Ωραίο, Γιώτα. Απλά νομίζω σχετικά και με αυτό που έλεγες, έχω την αίσθηση ότι ο σκύλος θα σου δώσει πολύ περισσότερη αγάπη. Έχω την αίσθηση, γιατί από ό,τι έχω δει και τόση ώρα που είμαι εδώ πέρα, λίγο σε γράφει. Δεν την ενδιαφέρει και ιδιαίτερα. Έρχεται βέβαια και σε χαϊδεύει λίγο και σου δείχνει έτσι μια συμπόνια. Ωστόσο, νομίζω ο σκύλος, ρε φίλε, θα κάνει και μεγαλύτερη χαρά όταν σε δει, θα σε περιμένει πίσω από την πόρτα. Η γάτα λίγο είναι στα ψηλό τέτοια της. Κοίτα, η διαφορά είναι ότι όντως ο σκύλος θα σου δείξει την χαρά του, θα αποτρελαθεί. Έμπρακτα βασικά, περισσότερο. Αλλά εγώ δεν νιώθω από τον Βούδα ότι Βούδας, δεν παίρνω. Κρατήστε το. Ναι, Βούδας για ευνόητους λόγους, γιατί σε λίγο θα κάνουμε διαλογισμό μαζί. Ισχύει. Δεν είναι δυνατόν. Κάνει τόση ώρα, δεν κάνει και τίποτα άλλο βασικά. Μόνο διαλογισμό. Είναι ένας αρχαίος φιλόσοφος. Ναι, από τον Βούδα, εγώ τη νιώθω την αγάπη του. Και ας μην είμαστε πολύ καιρό μαζί, γιατί θα θέλει να είναι στον ίδιο χώρο με μένα. Θα έρθει εκεί που θα διαβάζω το βιβλίο μου στον καναπέ να κάτσει στη γωνία, στα πόδια μου. Ή τέλος πάντων θα κάθομαι στον καναπέ και θα κάτσει στον καναπέ. Και ας μην είμαστε δίπλα-δίπλα. Οπότε αυτό για μένα είναι μια έκφραση αγάπης του ζώου. Ναι. Και να σου πω κάτι, δεν έχω και καμία απέτηση ή καμία ανάγκη να σε αγαπήσει. Όχι. Να μου δείξει με άλλον τρόπο την αγάπη του. Ναι, οκ. Απλά το παρατηρώ σαν γενικά ότι στις γάτες ισχύει αυτό. Έτσι. Ότι είναι λίγο ψηλό. Φεύγεις, ας πούμε, δεν τους ενδιαφέρει. Ο σκύλος μπορεί να, ξέρεις, να κάνει και ένα ήχο έτσι που να βγάλει λύπη. Η γάτα, εκτός και αν το είδες, ότι σε αποχαιρέτησε κάπως. Ναι, χτες. Γιατί μάλλον είχα ξυπνήσει και νωρίς πριν πάω στη δουλειά, οπότε ήμουν αρκετή ώρα σε μια κίνηση μες στο σπίτι. Δεν είναι ότι σηκώθηκα και ετοιμάστηκα μισή ώρα, έφυγα. Οπότε πρόλαβα, ξέρεις, να ασχοληθώ λίγο μαζί του, να φτιάξω το πρωινό μου, είχα χρόνο. Και όταν έφευγα, επειδή μάλλον ασχολήθηκα αρκετά μαζί του, κλείνω την πόρτα και ακούω ένα νιαούρισμα. Και λέω, όχι, δεν μου το κάνεις αυτό. Δεν θα γυρίσω να σε χαϊδέψω, δεν θα κάτσω εδώ, δεν θα πάρω ρεπό. Μην την καλομάθεις. Ναι, και σου ζητάει με τα πράγματα και δεν μπορείς να τα... Μη σου ζητήσει τώρα κάτι παραπάνω από τροφή. Γιατί όταν μπαίνω στο σπίτι, εννοείται ότι τρέχει να με καλωσορίσει. Μπα, δεν νομίζω, τίποτα δεν συμβαίνει. Απλά ανοίγει τα μάτια της, γιατί μάλλον κοιμόταν πριν. Με κοιτάει, να δει ποιος μπήκε στο σπίτι και αυτό είναι όλο. Τι σκεπάζεις όταν κοιμάται? Όχι. Σωστά, με τέτοια τρίχα ούτε εγώ θα χρειαζόμουν σκέπασμα. Μπράβο για την απόκτηση. Πώς το κατάφερες αυτό? Ήθελες από πάντα να πάρεις μια γάτα? Όχι. Νιώθεις μόνη? Όχι. Έχεις τα μικρόφωνά σου αν δεν θες να νιώθεις μόνη. Τι σε τράβηξε στο να το αποκτήσεις? Εντάξει, για την επιλογή της γάτας είναι αυτό που σου είπα περί ευθυνών. Θα ήθελα να έχω και ένα σκύλο, αλλά όχι μόνη μου. Κατά τα άλλα, το σκεφτόμουν καιρό, το πήρα απόφαση γιατί κάπως, ξέρεις, έκατσε καλά η φάση αυτήν την περίοδο, αυτή τη χρονική περίοδο. Okay. Γιατί τον υιοθέτησα τον Βούδα από έναν ξαδερφό μου. Χαιρετίσματα.
Γεια σου, Σάκη. Σάκη. Ωραίος. Ο Σάκης και ο Βούδας. Ναι. Και τώρα η Γιώτα και ο Βούδας. Η Γιώτα και ο Βούδας. Okay. Και κάπως έτσι έγινε. Το πήρα απόφαση, το ψιλοσκέφτηκα, αλλά λέω εντάξει. Αφού το είχα στο μυαλό μου καιρό, δεν υπάρχει λόγος να μην το κάνω. Ναι, γιατί όχι. Στο κάτω-κάτω δεν σε ενοχλεί. Καθόλου όμως. Δεν σε ενοχλεί. Καθόλου. Δεν νομίζω ότι σου σκίζει καμιά κουρτίνα, κάτι, κανένα καναμπέ. Όχι καλέ, στο καλοριφέρ κάθεται. Ορίστε, τώρα ξαναγύρισε. Άλλαξε πλευρό. Απλώσε και το πόδι τώρα. Μακάρι για να βολευτεί να πιο πολύ. Κάμερα να βλέπατε τι κάνει. Θα τον ανεβάσει σε λίγο. Ναι, εννοείται. Με μια φώτο, ένα βίντεο. Λοιπόν. Πάντως, εντάξει, το πιο σύνηθες σαν κατοικίδιο είναι η γάτα, ο σκύλος εννοείται, κάνα πουλί, πτηνό, και κουνέλια. Το κουνέλι, ναι, αλλά είναι πολύ σύνηθες σήμερα η εποχή να βλέπουμε και ποντίκια. Χάμστερ. Και όχι μόνο. Τι αρουραίοι. Δεν έχεις ακούσει διάσημους που έχουν αρουραίους? Καλά, ναι. Σε παρακαλώ τώρα, πες μου ότι δεν το έχεις ακούσει. Καταρχήν υπάρχουν πάρα πολλοί διάσημοι που έχουν... Η Αντζελίνα Τζολί λέει έχει αρουραίο. Αυτή εννοούσα. Μα το λέγαμε προχθές. Με την Αντζελίνα. Με την σχολιάζαμε τα ποντίκια μας. Ναι, και έχω διαβάσει και άλλους που έχουν και λέει και φίδια με 2 κεφάλια. Ναι. Όχι φίλε, δεν είναι επιστημονική φαντασία. Υπάρχουν αυτά τα ζώα. Η Μάιλι Σάιρους, πιο μικρή, είχε ένα γουρούνι. Ναι. Γιατί και όχι. Εδώ καταλαβαίνουμε και ερχόμαστε στο κομμάτι το ότι αν είσαι φιλόζωος, πρέπει να είσαι κάπως φιλόζωος με όλα τα ζώα. Δηλαδή είναι αυτό που λένε οι vegan, ναι, οι vegetarian και οι vegan, που δίκιο έχουν. Γιατί σε άλλες χώρες, ας πούμε, τρώνε τους σκύλους. Εμείς εδώ τρώμε τα γουρούνια. Αυτό δεν το ξέρεις. Ότι δεν τρώμε εδώ τους σκύλους. Εντάξει ρε παιδί, μπορεί κάποια αγωνιακά παραχμιακά σουλατζίδικα να έχουν κάτι... I'm so sorry, but... Ναι. Στη ζωή έχουμε δει πολλά. Λοιπόν, ναι, ήθελα να πω σχετικά με το γουρούνι που λες. Εντάξει, κοίταξε, με αυτή τη λογική, μπορεί και εγώ, επειδή ο παππούς μου είχε αγελάδα, να έλεγα εντάξει, είχα και εγώ κατοικίδιο μια αγελάδα. Ξέρω εγώ, μήπως το έχουν ερμηνεύσει έτσι και όλοι αυτοί οι διάσημοι και μας έχουν μπερδέψει. Καλά, δεν νομίζω κάπως. Γιατί θα μπορούσα να σου πω: έχω μια αγελάδα σπίτι μου. Πού ξέρεις τι είναι το σπίτι μου, είναι εξοχικό. Ναι, εντάξει, παιδί μου, αν είχες. Την τραβάω με λουρί. Φάρμα. Αυτό σου λέω. Ναι, εντάξει. Γιατί δεν νομίζω ότι η Αντζελίνα ή όποια είπες τέλος πάντων. Η Αντζελίνα έχει τον αρουραίο, εντάξει. Αρουραίος, ωραία, δεν νομίζω όποιον είπες με το γουρούνι τέλος πάντων ότι Μάιλη. μέσα στην έπαυλή της έχει ένα γουρούνι. Ξέρω εγώ, μπορεί. Θέλεις να σου πω ένα άλλο υπέροχο που διάβασα. Μπάρμπρα Στρέιζαντ έχει κλωνοποιήσει το σκυλί της που πέθανε το 2017. Πώς έχει κλωνοποιήσει, τι εννοείς, δηλαδή πήρε μια τρίχα σαν τεστ DNA και την έβαλε και με ένα μαγικό ραβδάκι και έγινε σκύλος? Δεν πήρε μια τρίχα της. Το σκυλί Σαμάνθα που πέθανε 14 χρονών, γριά πια. Ήταν ράτσας Κοτόντε του Λεάρ, λέει. Εγώ πρώτη φορά το ακούω αυτό. Είναι σαν σούπα γαλλική. Ναι. Έχει κάνει, λοιπόν, που λες, 2 σκυλιά καρμπών τη Σαμάνθα. Η κλωνοποίηση, λέει, έγινε με κύτταρα από το στόμα και το στομάχι του σκύλου. Και... Συνέχισε. Φαντάζομαι τη γάτα σου εγώ, ωστόσο. Έχει πει ότι έχουν διαφορετικές προσωπικότητες. Προφανώς. Περιμένουν να μεγαλώσουν για να δω αν έχουν τα καστανά της μάτια και τη σοβαρότητά της. Εκεί θα ολοκληρωθεί η υπόθεση κλωνοποίηση. Εσύ τώρα, γιατί να κλωνοποιήσεις? Καταλαβαίνω την αγάπη που έχεις για το ζώο σου. Επίσης, καταλαβαίνω και το πένθος που βιώνεις όταν αυτό πεθαίνει. Αλλά μου φαίνεται λίγο ακραίο να το κλωνοποιήσεις. Υπάρχουν τόσα ζώα που μπορείς να υιοθετήσεις και μπαίνεις στην διαδικασία κλωνοποίησης. Εντάξει, άμα είχες την ευκαιρία να κλωνοποιήσεις έναν άνθρωπο, δεν θα το έκανες? Δεν νομίζω, θα ήταν λίγο creepy. Μπορεί να το έκανες. Φίλε, ότι θα ήταν creepy, θα ήταν. Αλλά μπορεί να το συνήθιζες. Εντάξει, δεν θα ήταν. Να σου πω κάτι, το creepy τώρα όμως το έχεις στο μυαλό σου σαν ρομπότ. Μπορεί να μην είναι ρομπότ. Μπορεί να είναι κανονικό. Τώρα να ξέρω ότι ένας άνθρωπος έχει πεθάνει και να τον κλωνοποιήσω εγώ με τα κύτταρα του στομαχιού του. Φροντίζαμε να μην το μάθεις. Άρα τον κλωνοποιούσατε εσείς. Τώρα μου θύμισε το Toy Story με τον Buzz Lightyear. Δεν έβλεπα το Toy Story. Δεν το βλέπεις. Άρα δεν έχει νόημα.
Τέλος πάντων. Επειδή ήταν σε ένα παιχνιδάδικο, είχαν βρει πολλούς buzz και δεν ξέρανε ποιος είναι ποιος και φαντάζεσαι να δεις έναν άνθρωπο έτσι, αυτό εννοώ. Ναι, μα θα ήταν περίεργο. Ναι. Όπως περίεργο μου φαίνεται που έχει κλωνοποιήσει τη Σαμάνθα. Τέλος πάντων. Φίλε, ο καθένας όπως νιώθει. Αν νιώθεις την ανάγκη. Κοίτα πώς κάθεται. Αν νιώθεις την ανάγκη να κλωνοποιήσεις κάποια στιγμή τη γάτα σου, να το κάνεις. Εντάξει. Τον τρόπο όμως εγώ δεν κατάλαβα. Τον ανέλησε. Ναι, καλά, κλωνοποίησε. Πήρε κύτταρα, λέει, από το στομάχι. Και τι τα έκανε. Μια σούμα. Ναι, ρε φίλε. Τώρα δεν ξέρω τη διαδικασία της κλωνοποίησης. Δεν καταλαβαίνω. Δεν το έχω ψάξει. Τη νέα τεχνολογία. Από το στόμα και το στομάχι, λέει, έγινε η κλωνοποίηση. Άμα είσαι πλούσιος, ρε φίλε, δεν καταλαβαίνεις Χριστό. Κλωνοποιείς και τον ίδιο το Χριστό. Και η Streisand λέει, να σου διαβάσω όλο το άρθρο. Όχι. Έχει ενδιαφέρον. Όταν της έστειλαν τα 2 πανομοιότυπα σκυλάκια, τα έντυσε με διαφορετικά χρώματα για να τα ξεχωρίζει σαν τα δίδυμα από τον ίδιο σάκο. Και έτσι πήραν και τα ονόματά τους. Η Miss Scarlett και η Miss Violet. Αυτό. Εντάξει, δεν έχω. Τι να σχολιάσεις τώρα για την κλωνοποίηση των ζώων. Όχι, να πεις. Ο Bob Ross είχε σκίουρο. Αυτό μου φαίνεται πολύ πιο φυσιολογικό. Ο Bob Ross, αρχικά να πούμε, για όσους δεν ξέρουν, για όσους κάτι τους δεν ξέρεις τον Bob Ross. Το ζωγράφο. Δεν κρίνω. Το ζωγράφο. Ναι. Ωραίος τύπος, φίλε. Ο Bob Ross είναι αυτός που... Με την αφάνα. Που έλεγε ότι και εδώ κάπου ζει ένα μικρό σπιτάκι. Ναι, και έβλεπες απλά ένα πράσινο χρώμα. Ναι. Είχε ένα σκιούρο, λέει. Εντάξει, ξέρω εγώ. Τώρα αυτόν τον άνθρωπο δεν τον έχεις να έχει σκιούρο. Εγώ τα βάζω με τους άλλους που έχουν τον πίθηκο. Δηλαδή, συγγνώμη, μπαίνεις μέσα στο σπίτι και έχεις μια μαϊμού, ρε φίλε. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Αρχικά δεν σου έχει γκρεμίσει το σπίτι. Μα ναι, εκτός από αυτό. Καταρχήν μπαίνεις μέσα στο σπίτι και την ψάχνεις. Μπορεί να είναι πάνω στα ντουλάπια, να μην τη βρίσκεις. Εντάξει, να μου πεις αυτό μπορεί να είναι και η γάτα. Γενικά η γάτα είναι εξημερωμένη. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που έχουν υιοθετήσει ζώα τα οποία δεν είναι ήμερα και απλά γουστάρουν να έχουν μία μαϊμού στο σπίτι. Οπότε αντί να είναι στο φυσικό τους περιβάλλον, είναι μέσα στους τοίχους. Όπως στα φιλαράκια, ο Ρος, που είχε υιοθετήσει μία μαϊμού. Και μετά από 2 χρόνια, ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι, χρονικό διάστημα, άρχισε να αγριεύει η μαϊμού και του είπαν ότι δεν γίνεται, είναι παράνομο αν την έχεις στο σπίτι σου. Όπως και ο άλλος ο Τάισον που έχει τον τίγρη. Ναι. Και ο άλλος έχει λιοντάρια, άλλοι έχω διαβάσει. Ναι, αυτά τώρα πόσο... Γιατί δεν πάνε να δουλέψουν σε ένα ζωολογικό κήπο να τα ευχαριστηθούν. Ναι, από και πάλι, καλό είναι οι ζωολογικοί κήποι να μην υπάρχουν και τα ζώα να τα βλέπεις σε σαφάρι, αν θέλεις να τα βλέπεις. Ναι, που και το σαφάρι λογικά κάποια... Τα βλέπεις στο περιβάλλον τους, μπαίνεις σε τζιπ, οργανωμένα τέλος πάντων. Εντάξει, ναι, ξέρω πώς είναι το σαφάρι, ρε παιδί μου, απλά εντάξει τώρα αυτό, άμα το πιάσουμε σαν θέμα με τους ζωολογικούς κήπους δεν νομίζω θα βρεθεί άκρη, γιατί αυτό νομίζω ισχύει από... Δεν νομίζω, είναι πολύ μεγάλο το κέρδος νομίζω για να σταματήσουν να υπάρχουν οι ζωολογικοί κήποι. Καλά, εγώ έχω πάει. Και εγώ έχω πάει. Ας πούμε. Αλλά έχω πάει όταν δεν είχα συνειδητοποιήσει το τι είναι ζωολογικός κήπος. Από τότε που άρχισα να αντιλαμβάνομαι και λίγο να ψάχνω παραπάνω το τι σημαίνει ζωολογικός κήπος και ότι δεν είναι ok να είναι τα ζώα σε κλουβιά για να περνάμε να τα βλέπουμε. Τότε άρχισα να καταλαβαίνω ταυτόχρονα ότι δεν πρέπει να υπάρχουν και τέλος πάντων δεν πρέπει στα παιδιά μας να μαθαίνουμε ότι τα ζώα αυτά τα βλέπουμε στο ζωολογικό κήπο. Όχι, αυτά τα ζώα τα βλέπουμε στη ζούγκλα. Ναι, αλλά έτσι μας το πέρασαν και εμάς, αλλά σιγά σιγά το απομυθοποιήσαμε, γιατί και εγώ έχω το ίδιο συναίσθημα και δεν μου κάνει και κανένα ενδιαφέρον πλέον να πάω σε κάτι τέτοιο. Οπότε νομίζω ότι μπορείς και μετά να το βγάλεις από μέσα σου. Τέλος πάντων, ισχύει αυτό. Έγινε μια μπίζνα, όπως όλες οι άλλες, προφανώς και πουλάει πάρα πολύ και ειδικά στα μικρά παιδιά. Ναι, νομίζω ότι και σε όλο τον κόσμο πουλάει έτσι. Μα σε όλο τον κόσμο, ναι. Παγκοσμίως αυτό εννοείται. Ναι. Όπως και τα σαφάρια. Αρκεί να μην σε φάνε. Ναι, αλλά νομίζω ότι δεν... Θα ήθελα έναν ελέφαντα για κατοικίδιο. Ή μια καμιλοπάρδαλη. Πού θα τη βάλεις την καμιλοπάρδαλη? Στην ταράτσα.
Ο ελέφαντας, εντάξει, είναι λίγο βαρύς. Να κουτουλάει με τα αεροπλάνα. Ο ελέφαντας είναι λίγο. Μα με είχαν εντυπωσιάσει πάρα πολύ οι καμιλοπαρδάλεις. Όχι τόσο ο ελέφαντας. Ναι. Η καμιλοπαρδάλη. Έχω πάει στη ζωή μου και σε τσίρκο. Κι εγώ έχω πάει σε τσίρκο. Εδώ στο Ηράκλειο. Έχω πάει, ναι, το θυμάμαι. Θυμάμαι πάρα πολύ. Το μόνο που θυμάμαι είναι τον ελέφαντα να κάνει την ανάγκη του. Αλήθεια. Ναι. Αυτό γιατί ήταν τεράστιο. Αυτό που έβγαλα την προβοσκή. Το άλλο. Καταλάβαμε. Ήτανε πολύ ογκώδες. Αλλά για την καμιλοπάρδαλη ισχύει αυτό που λες. Είναι πολύ εντυπωσιακή. Είναι όντως. Λόγω ύψους, ναι. και λόγω, νομίζω, κορμοστασιάς γενικά. Είναι αδύνατη. Είναι αδύνατο ζώο η καμιλοπάρδαλη. Και είναι ψηλή και έχει έντονα χρώματα. Έντονο χρώμα. Άμα σου έμενε, ρε φίλε, μια τελευταία μέρα στη ζωή σου, δεν θα έλεγες θέλω να καβαλήσω με καμιλοπάρδαλη. Όχι. Εγώ νομίζω τώρα έτσι που τα περιγράφουμε θα το ήθελα. Γιατί να την καβαλήσει. Να με πάει βόλτα, ρε Γιώτα. να την κρατάω και να πάμε. Εντάξει, τι να σου πω. Εγώ θα σου πω. Εννοείται, Γιώργο μου. Ή έναν ελέφαντα στα κινούμενα σχέδια. Αυτό το θες. Με την καμιλοπάρδαλη έχεις αντίρρηση. Τον ελέφαντα πας στη βόλτα σου. Ναι, εντάξει. Καλά, θα πήγαινε τώρα με το Βούδα. Γλύφεται τώρα, άστον. Δεν γύρισε. Άμα γλύφεται η γάτα, φίλε, δεν. Εσύ είχες ποτέ κατοικίδιο? Ναι, χρυσόψαρα. Και καναρινιά. Αυτά τα απλά. Και με παπαγάλο έχω κάνει, νομίζω. Αλλά μέχρι εκεί. Και πού πήγαν? Πάνε αυτά. Απεβίωσαν. Είναι αστεράκι στον ουρανό. Και τα τρία. Στη γειτονιά των αγγέλων. Ναι, των ζώων. Λοιπόν, έχω ένα γνωστό, ο οποίος έχει φίδια, παιδιά. Είναι γεγονός, το έχω δει πάρα πολλές φορές. Δεν ξέρω πώς τα αγγίζουν και τα βάζουν πάνω τους. Αλήθεια, είναι μεγάλη τέχνη αυτό. Ειλικρινά, θέλει πολύ ψυχικό. Δεν ξέρω, ή μάλλον δεν θέλει να έχεις δει καμία ταινία με φίδια. Αυτό πρέπει να είναι. Δεν πρέπει να έχεις δει ποτέ θρίλερ με φίδια. Ναι, αλλά και να έχεις δει. Και να μην έχεις δει, συγγνώμη. Και μόνο η όψη τους δεν σε ανατριχιάζει. Ναι, ρε φίλε, ισχύει. Γιατί και εγώ, για παράδειγμα, δεν έχω αγγίξει φίδι. Αλλά έτσι όπως το βλέπω και έχω δει από κοντά, είναι σαν να ξέρω πώς είναι στο άγγιγμα. Εννοείται. Το ξέρεις. Όταν το αγγίξεις δεν θα καταλάβεις. Θα είναι αυτό που πιστεύεις. Φανταστεί, ναι. Αυτό που πιστεύεις. Το είχα αγγίξει, νομίζω. Ήταν πολύ περίεργο. Δηλαδή δεν μπορώ να το φανταστώ αυτό πρέπει να γύρω από το λαιμό μου. Αλήθεια. Όχι, ούτε καν. Αλήθεια, δεν ξέρω. Είναι από τα πράγματα που νομίζω θα με. Θα νιώθω ένα πολύ ευτερούισμα στην καρδούλα μου. Με τα άλλα ερπετά πώς θα πας? Ιγκουάνα, ας πούμε. Δεν είναι γενικά με κανένα ζώο, μόλις το αντικρίσω και μιλάω ζώο και για την κατσαρίδα. Αχ, έλα. Γιατί έπρεπε να το πεις αυτό? Γιατί είναι ζώο, φίλε. Δεν είναι τίποτα. Δεν είναι ζώο. Ανήκει στο ζωικό βασίλειο. Πουθενά, ανήκει στους διαβόλους. Εντάξει, όπως θέλεις. Αλλά να σου πω κάτι, και οι άνθρωποι, κάποιοι ανήκουν στους διαβόλους, τους βλέπουμε καθημερινά στην κοινωνία, αλλά είναι άνθρωποι. Λοιπόν, όχι, με τα ρεπετή δεν έχω θέμα. Γενικά και με το φίδι, ρε φίλε. Άμα το βάλεις απάνω μου και κάτσει 3 λεπτά, εγώ νομίζω το συνηθίζω, είναι η αλήθεια. Δεν είναι ότι θα τρέμω. Έχω την αίσθηση. Εντάξει, και φαντάζομαι δεν θα πιάσεις να βάλεις το λαιμό σου οχιά. Μακάρι να τη φιλήσω κιόλας την οχιά, για όταν μου δοθεί αυτή η ευκαιρία. Θα σε φιλήσει αυτή, θα ανοίξει το στόμα της και θα σε καταπιεί. Ρε φίλε, αλήθεια, κάτι τέτοια ντοκιμαντέρ που βλέπεις ότι τους καταπίνουν ολόκληρους. Που ισχύει, έτσι είναι. Τα ζώα τα άλλα, δηλαδή κάτι αντιλόπες και κάτι τέτοια που τα. Και λέω, ο Χριστός και η Παναγία. Που ξαφνικά εξαφανίζεται ελέφαντας. Ναι, αυτό. Και έχει εδώ ένα στόμα ο Βούδας, και άμα το δείτε να το ανοίγει, τρόμαξα με αυτό το στόμα. Γιατί έχει μεγάλο άνοιγμα. Έχει μεγάλο άνοιγμα στο στόμα. Και τρόμαξα με αυτό. Πού να δω το φίδι να ανοίγει το στόμα του. Όχι, Παναγία μου. Στην Παναγία. Μπορεί να επικαλούμε τα θεία πάρα πολλές φορές. Σου σκέφτομαι φίδι να ανοίγει. Ωραία. Σκέψου λοιπόν ότι κάποιοι άνθρωποι τα έχουν αυτά στην καθημερινότητά τους. Ναι, εντάξει, μα αν είναι και ακίνδυνα. Γιατί δεν είναι όλα τα φίδια επικίνδυνα. Ρε φίλε, μπορείς να κοιμηθείς τώρα με ένα φίδι μες στο σπίτι? Εγώ όχι, αλλά ένας άλλος ναι. Αυτούς τους άλλους ψάχνουμε να βρούμε. Δεν θα κοιμόμουν εύκολα με ιγκουάνα. Αλλά πάρα πολλοί άνθρωποι κοιμούνται. Καλά, εδώ δεν κοιμήθηκες εύκολα με τη γάτα. Ναι, εντάξει. Άλλη περίπτωση κι εγώ. Αλλά εντάξει, υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Τι να κάνουν τώρα. Εδώ με αράχνες μωρέ κοιμούνται. Παίρνουν ταραντούλες και τις έχουν για κατοικίδιο. Μα γιατί να πάρεις ταραντούλα, γιατί δεν πάρεις το ψαράκι?
Γιατί που το βλέπεις το χαριτωμένο. Το χρυσόψαρο, ας πούμε. Το βλέπεις. Που σε ένα μήνα σου έχει ψοφήσει. Ωραία φάση. Βλέπεις όλη του την πορεία στη ζωή. Δεν τη βλέπεις την πορεία Γίνεστε του. φίλοι και μετά σε αφήνει για έναν άλλο καλύτερο κόσμο. Τη συντομεύεις τη ζωή του ψαριού. Όταν το παίρνεις και το ρίχνεις στη γυάλα. Δεν ξέρω πώς ακούστηκε τώρα όλο αυτό που είπα, άστο. Πες όμως πως εξύπνησε ο γάτος σου. Πες αυτό το πολύ ωραίο, αισθησιακό, ρομαντικό και συναφή. Ναι, περιέγραψε το έτσι γραφειρά. Για να πείσεις και τον κόσμο να πάρει και αυτός κατοικίδιο. Ναι, εντάξει. Αν είστε σε φάση να υιοθετήσετε ένα ζωάκι, εγώ είμαι full υπέρ σε αυτό. Γενικά τώρα με τον γάτο θέλω να μην κοιμόμαστε μαζί. Οπότε... Μη γελάς, αυτή είμαι, εντάξει. Ναι ρε, μα κι εγώ δεν νιώθω καθόλου βολικά. Ναι. Γενικά με αυτές τις καταστάσεις. Πόσο μάλλον με ένα γάτο. Και το καλό είναι ότι ακούει ο Βούδας, καταλαβαίνει. Οπότε όταν είμαι ξαπλωμένη και τον βλέπω τα πόδια του να πάνε να σκαρφαλώσουν κάπως, του λέω Βούδα κάτω και κατεβαίνει. Δεν θες εσύ μία, δεν θέλει αυτούς 10. Δεν θα επιμείνει. Θέλω επί της ουσίας, όταν είμαι ξαπλωμένη και είμαι ξύπνια, να τον εκπαιδεύσω με κάποιον τρόπο να μην ανεβαίνει. Ότι όταν βλέπει τη Γιώτα ξαπλωμένη και είναι ξύπνια, δεν θα ανεβαίνει. Okay. Όταν κοιμάμαι, δεν μπορώ να το ελέγξω. Τι να κάνουμε τώρα. Προχτές που λες, το πρώτο βράδυ βασικά που μείναμε μαζί, δεν κοιμήθηκα, ύπνη πήγα στη δουλειά, γιατί τον είχα έγνοια, λίγο με ξεξύπνησε 2 φορές που ανέβηκε στο κρεβάτι. Εντάξει, είναι και κάτι καινούριο στο χώρο σου, ναι, οπότε το νιώθεις. Ναι, σίγουρα. Το επόμενο βράδυ έπεσα ξερή, γιατί δεν την πάλευα. Και εντάξει, δεν ανέβηκε στο κρεβάτι. Το πρωί όμως που σηκώνομαι, τον βλέπω δίπλα μου και καταλαβαίνω ότι κάποια στιγμή ανέβηκε. Πάω να τον ξεξυπνήσω, λίγο τον σκουντάω για να κατέβει. Φίβνα. Και κάπως έτσι. Και σηκώνεται και ο γλυκούλης, έτσι όπως σηκώνεται, έρχεται στο χέρι μου και κάθεται στην αγκαλιά μου και ξαπλώνει. Είναι πολύ γλυκό. Είναι πάρα πολύ γλυκό, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το πώς ένιωσε οικία και ασφάλεια με εμένα στις 2 μέρες. Καλά, εσένα έχει, με σένα θα νιώσει. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να μην πλησιάζει ρε εσύ. Έλα μωρέ. Μιλάμε τώρα για τις 2 πρώτες μέρες. Γιατί την μετάβαση. Νομίζω ότι συνηθίζουν πάρα πολύ εύκολα, ρε φίλε. Ειδικά αυτόν εδώ που βλέπω τώρα αυτή τη στιγμή. Εντάξει, αλλά το ότι τον βλέπεις τώρα έτσι δεν σημαίνει ότι ήταν πάντα έτσι. Εγώ νομίζω ότι ήταν πάντα έτσι. Τι εννοείς? Σε πληροφορήσανε με άλλο τρόπο? Ναι, εντάξει, εμένα μου φάνηκε περίεργο που, ξέρεις, τόσο γρήγορα προσαρμόστηκε. Αλλά μου άρεσε. Και γενικά τα ζωάκια νομίζω δίνουν ζωή και σε εμάς, δίνουν χαρά και μας βοηθούν πάρα πολύ ψυχολογικά. Νομίζω ότι αν δεν σου παίξει το δαγκονίδι, μόνο χαρά μπορεί να σου δώσει ένα ζώο. Ναι. Θεωρώ. Δηλαδή δεν νομίζω ότι έχει κάποιο άλλο κίνδυνο ή τέλος πάντων κάτι αρνητικό να βιώ, ή αν δεν σου ρημάξει το σπίτι. Ναι, και σου σπάσει τα νεύρα, εν πάση περιπτώσει. Εγώ το πιστεύω πάρα πολύ αυτό που σου λέω για την ψυχολογία μας. Ότι είναι δίπλα μας. Μια φορά δεν είμαστε καλά. Ναι. Κάπως βοηθάνε. Συμφωνώ σε αυτό. Αυτό το γουργουριτό που κάνει η γάτα ή ο σκύλος που θα έρθει και θα είναι σαν να σε αγκαλιάζει. Ναι, ή θα τον πας. Εγώ και με τη βόλτα με σκύλο έχω νιώσει συναισθήματα. Όντως. Μια έτσι, δεν ξέρω, μια ελευθερία, ένα περίεργο. Κάτι το πολύ απλό. Έχω νιώσει όμορφα με τον σκύλο του σπίτι του νοικοκυράς μου που τον αφήνουν ελεύθερο. Ναι. Με γνωρίζει πλέον. Και μία φορά που είχα ξεκινήσει από το σπίτι να περπατήσω λίγο, με είχε ακολουθήσει. Και λέω εντάξει, αφού με ακολουθεί, ας του φωνάζω να είναι και κοντά μου. Και έτσι όπως με ακολουθούσε και ήταν όντως δίπλα μου, ένιωθα πάρα πολύ όμορφα. Ναι, είναι σαν να έχεις μια παρέα. Ναι, μου έφτιαξε τη διάθεση. Μου άρεσε που ένιωθε όμορφα μαζί μου και ένιωθα κι εγώ όμορφα μαζί του. Είναι ένας φιλαράκος. Ναι, κάπως έτσι. Σου είπα, αν δεν σου κάνει κάτι κακό, δεν νομίζω ότι μπορεί να προκαλέσει αρνητικά συναισθήματα. Εκτός αν σου κατουρίσει μέσα στο σπίτι. Εντάξει, μα αυτά είναι στο πρόγραμμα. Ναι. Στο πρόγραμμα είναι και για ένα παιδί. Τα σκυλιά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Είναι ένα παιδάκι, μωρέ. Έχεις ένα παιδί αυτή τη στιγμή. Δες το έτσι. Είναι. Και νομίζω ότι έτσι είναι και για όλους.
Αυτό που είπα ειδικά και με το κατούριμα, ναι, είναι και το παιδί. Ναι. Οπότε, ναι. Φίλος, παύλα παιδί, Γιώτα, συγχαρητήρια για αυτή την αγορά. Δεν είναι αγορά. Κληρονομιά. Μας ακούς τώρα κανείς. Όπως καταλάβατε και εσείς, ήταν ένα επεισόδιο αφιερωμένο στο νέο συγκάτοικο της Γιώτας. Όταν μεγαλώσει και το ακούσει, θα συγκινηθεί, θέλουμε να πιστεύουμε. Βέβαια είναι ενήλικας. Α, είναι ο Βούδας. Είναι ενήλικας, δεν είναι μωράκι. Είναι γεράκος. Δεν είναι γεράκος. Ναι, εσύ γιατί πήδηξε εδώ στο καλοριφέρ, μια χαρά έκανε το άλμα του. Ναι. Λοιπόν... Οπότε, ναι, αν το σκέφτεστε να πάρετε κατοικίδιο, μην το πολύ σκέφτεστε. Ναι, και δεν νομίζω ότι έχει να κάνει και όλο αυτό που μας λένε ότι πρέπει να έχει λίγο μεγάλο χώρο και τέτοια. Όχι. Εδώ είναι στο 1x1, μια χαρά περνάει. Δεν είναι 1x1. Περίμενε να ολοκληρώσω. Πάει από το 1 στο 1 και κοιμάται. Αυτό είναι. Νόμιζα ότι είχες αγαπήσει το σπίτι μου. Μα ισχύει. Δεν έχω θέμα πλέον. με ζεσταίνει πάρα πολύ. Χαίρομαι. Ναι, η φιλοξενία του είναι καταπληκτική από πέρυσι. Δεν θέλω να πω πριν 2 χρόνια. Σοκάρομαι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και σε αυτό το επεισόδιο. Ακολουθήστε μας στα social, ακούστε μας σε Spotify, YouTube, Apple, Google Podcasts. Πόσο καιρό έχω να το ακούσω αυτό. Ναι, πραγματικά και δυσκολεύτηκε και να το πω. Ναι, γιατί λες τι είναι από το Apple ή το Google. Ναι, ισχύει, ακόμα ανεβαίνει στο Google. Παντού ανεβαίνουν, καλέ. Ωραία, ναι, τα άλλα τα ξέρω, το Google. Ναι. Οκ, τέλος πάντων, λοιπόν, αυτοί ήμασταν και αυτή τη φορά. Αυτοί ήμασταν μαζί με τον Βούδα αυτή τη φορά. Το νέο γάτο μας. Λέω μας, γιατί μου ανήκει μόνο όταν έρχομαι εδώ πέρα. Μας, με συγκινείς, Γιώτα. Όχι, μην το συζητάς, χαρά μου. Πάντα ήθελα μια γάτα χωρίς να είναι δικιά μου. Μια χαρά σου κάτσε. Ευχαριστώ. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά. Σας αγαπάμε, σας λατρεύουμε. Θεέ μου, τι ευχαριστούμε που υπάρχετε και φυσικά ευχαριστούμε τους εαυτούς μας που το κάνουμε αυτό στους εαυτούς μας. Ναι, εντάξει. Ό,τι κατάλαβες. Σας ευχαριστούμε. Γεια σας. Καληνύχτα, καλημέρα, καλησπέρα, καληνότσες και μπουμπου.